Σπαϊμιώτες και σπαϊμιώτισσες, καλημέρα, καλώς σας βρήκαμε. Σε αυτό το βίντεο αποφασίσαμε να σας πάμε εκδρομή στην ορεινή Αρκαδία. Θα δούμε πολύ ωραία χωριά. Αυτό το αριστούργημα που βλέπετε πίσω είναι η Καρύτενα. Θα τη δούμε και από κοντά εννοείται, αλλά φαντάζομαι να ξεχωρίζετε το κάστρο και το υπέροχο χωριό. Ο Νίκος Καζαντζάκης έχει αποκαλέσει την Καρύτενα το Τολέδο της Ελλάδας. Δεν θα το έλεγα Τολέδο, δεν μου το θυμίζει. Μπορείτε να δείτε το βίντεό μας που το έχουμε τραβήξει στο Τολέδο, να κάνετε και εσείς τη σύγκριση, αν δεν έχετε πάει. Γιατί τα ελληνικά χωριά έχουν μια μοναδική ομορφιά. Όλη αυτή η αρχιτεκτονική με την πέτρα, την απλότητα, το τοπίο είναι φανταστικό. Ελπίζω να σας αρέσει αυτή η εκδρομή, ελπίζω να περάσουμε όλοι μαζί καλά και γενικά θα δούμε πώς θα πάει η μέρα. Τα λέμε. Φίλοι του καναλιού, καλώς ήρθατε στην Καρύτενα. Αυτή τη στιγμή περπατάω πάνω από τη γέφυρα της Καρύτενας. Είναι η γνωστή γέφυρα που εμφανιζόταν στα πάλε ποτέ πεντοχίλιαρα. Ξέρουμε από εκεί. Βλέπετε εδώ πίσω μου το κάστρο της Καρύτενας και κάτω βλέπουμε το νερό. Κατεβαίνω το δρομάκι να επισκεφτώ τη Βυζαντινή γέφυρα. Φαίνεται ότι πάνω από αυτή την καινούργια γέφυρα υπάρχει μια παλιά, η οποία είναι ίσως και η πιο παλιά γέφυρα του κόσμου. Για να δούμε τι θα βρούμε.
Είμαστε στη Δημητσάνα, έχουμε κάτσει σε ένα καφέ και απολαμβάνουμε το ωραίο γαλακτομπούρεκο με τον καφέ μας. Για να δούμε, είναι ωραίο. Δεν υπάρχει μου. Ωραίο είναι. Όπως βλέπετε το έχουν βάλει σε ένα τεράστιο πιάτο, μια κουτσουλιά γλυκό. Αλλά εντάξει, τουριστικό μέρος στη Δημητσάνα, μην περιμένει και πολλά ώρα. Δεν τρελάθηκα, έχω να σου πω. Να μην έρθετε. Δοκιμάζω το γαλακτομπούρεκο, μια γονίτσα. Δεν είναι άσχημο. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Όμως είναι πολύ λίγο. Όμορφο. Πίνω και το καφέ. Λοιπόν, παιδιά, η Δημητσάνα είναι ένα πάρα πολύ παραδοσιακό χωριό. Με βλέπετε εδώ με το τσεκούρι μου, με τα ξύλα. Τα παραδοσιακά καφέ σερβίρουν τυραμισού, μπανόφι, cheesecake. Εντάξει, για μένα τα πίνω γαλακτομπούρεκο. Αλλά γενικά, ξέρεις, είναι πολύ παράδοση. Πανέμορφο είναι βέβαια. Πανέμορφο. Αλλά βεβαίως το έχουμε ξαναπεί. Αυτό που λέμε, πάμε κάπου για χωριάτικα. Forget it. No. Εμπορευματοποίηση δηλαδή, Tourist. Very touristic. Very touristic, very ζευγαράκι, γιαγιά, ιγκουνάκ. Όλο αυτό το οικογενειακό το ελληνικό τρώει κλαμπ σάντουιτς συνήθως. Και εσύ θα γίνεις ο μπούτσερ της εμπορευματοποίησης, Εμένα μου αρέσει με τα παραδοσιακά μέρη να παραμένω. Με το τσεκούρι εκεί πέρα, ναι. Με το τσεκούρι, έτσι και ξαναδώ μαγαζί να πουλάει μπανόφι. Έλα να μας πεις κάτι σε αυτήν. Λοιπόν, θα σας πω ότι Μπροστά από αυτή την ωραία εκκλησία. Θα επανέλθουμε στην υπέροχη Δημητσάνα, αλλά τώρα έχουμε έρθει στη Στεμνίτσα. Ένα χωριό που απέχει από τη Δημητσάνα 8 χιλιόμετρα περίπου. Ναι. Έχει αυτή την πάρα πολύ ωραία πλατεία. Ψάχνουμε να βρούμε κάτι να φάμε. Τα γνωστά. Ακόμα Πεινάσαμε. ένα πολύ ωραίο χωριό της ορεινής Αρκαδίας. Γιατί με ακολουθείτε χωρίς ένα πιάτο φαΐ στα χέρια? Ήρθαμε στην πλατεία της Γερουσίας. Μας αξίζει. Μας αξίζει. Περιμένουμε εδώ να παραγγείλουμε, να φάμε κανένα σουζάκι, κανένα τσίπουρο. Εδώ υπάρχει μια παγκόσμια πρωτοτυπία, έρχεται ο σερβιτόρος και σου λέει είστε έτοιμος? Και λέει τι να ετοιμαστώ, δεν μου έχεις φέρει ούτε κατάλογο ούτε τίποτα. Και λένε α, περιμένετε. Και περιμένεις κανένα μισάωρο ακόμα. Όχι εδώ, δηλαδή γενικά συμβαίνει αυτό. Ήρθε και η ποικιλία. Λοιπόν, είμαστε στη Στεμνίτσα. Συνεχίζουμε να τρώμε. Ήρθε το τσίπουρο, το οποίο είναι στην υγειά σας. Και μια πολύ ωραία ποικιλία. Θα περάσει η ώρα. Για να δούμε. Δείχνει.
Έλα, η ποικιλία τέλεια. Τι πάει και η καμπάνα. Τρώτε. Τι, ωραίο. Κάλιο. Άντε, στην υγειά μας. Θα σας πω δύο λόγια για τη Στεμνίτσα που τα βρήκα γραμμένα στο κατάλογο του μαγαζιού που είμαστε τώρα. Στεμνίτσα λοιπόν, οικισμός παραδοσιακός στις πλαγιές του όρους Μενάλου, υψόμετρο 1080 μέτρα, γνωστή και ως Υψούς στα μέσα του 7ου αιώνα μετά Χριστόν. Παίρνει το όνομα Στεμνίτσα που θα πει δασόδης περιοχή, σλαβικής προέλευσης το όνομα. Στην τουρκοκρατία η Στεμνίτσα είναι αξιόλογο βιοτεχνικό κέντρο, γνωστό για τους χρυσικούς του, των οποίων τα έργα κατέχουν σημαντική θέση στην ελληνική λαϊκή τέχνη. Τέλος Μαΐου του 1821 εγκαθίσταται εδώ η εκλεγμένη στις 26 Μαΐου από την Πελοποννησιακή Γερουσία Συνέλευση των Καλπεζών, η οποία στις 30 Μαΐου εξέδωσε από εδώ την πρώτη εγκύκλιό της, που θεωρείται η πρώτη γενική και απλή νομοθεσία του νέου ελληνικού κράτους. Τόσο σημαντική είναι η Στεμνίτσα, γι' αυτό όταν έρθετε να έρθετε στο καφενείο Γερουσία να πείτε τσίπουρα όπως εμείς. Τα καταφέραμε, ανεβήκαμε τελικά στο κάστρο της Καρύτενας. Η θέα από εδώ πάνω είναι υπέροχη. Εδώ είναι το χωριό της Καρύτενας. Εδώ πέρα βλέπουμε τη γέφυρα της Καρύτενας. Και στο βάθος είναι ο θερμοηλεκτρικός σταθμός της ΔΕΗ. Γιατί δεν είναι και λίγο επικίνδυνα. Είμαστε στο κάστρο της Καρύτενας. Μιχάλη. Ναι. Και πες κάτι. Τι άλλο να πω. I'm speechless. Δύο ήλιος. Λοιπόν, τα καταφέραμε και είμαστε στο κάστρο, πάνω στη σημαία, στο πιο ψηλό σημείο. Η Καρύτενα είναι ένα υπέροχο χωριό με πάρα πολύ ωραίες ομορφιές, πολύ ωραία σπίτια και θέλω να δεις ακόμα μία φορά τη θέα από εδώ πάνω.
ήρθαμε απόψε το βράδυ στη Δινιτζάνα για φαγητό. Η αλήθεια είναι ότι φάγαμε τέλεια. Το ρακόμελο. Είναι ό,τι πιο κοντά σε κλάμπινγκ μπορώ να σου δείξω από Δινιτζάνα. Παρόλο που είναι πάρα πολύ ωραίο, ο κόσμος έχει πάρα πολύ κέφι. Είναι πολύ όμορφη βραδιά. Είναι γεια μας. Άντε γεια μας. Πάρε και ένα ξηρό καρπό. Τι κάνετε παιδιά? Εμείς κάνουμε clubbing στη Δινιτζάνα. Λοιπόν παιδιά, το ξέφρενο clubbing στη Δινιτζάνα συνεχίζεται. Παίζουν ραδιόφωνο ωραίο, πίνουμε ρακόμελα. Γενικά είναι πολύ ωραία. Μπορεί να μην ακούγεται πάρα πολύ διασκεδαστικό, αλλά πιστέψτε με ότι είναι, γιατί είναι πάρα πολύ μεγάλη κούραση εδώ να γυρίσει όλα τα χωριά και να κάνεις βόλτες και να βλέπεις αξιοθέατα και να πίνεις και να τρως όλη την ημέρα. Που το μόνο που θες το βράδυ είναι ένα τέτοιο ωραίο κόζι μπαράκι. Λοιπόν, αν είναι να κάνετε μια εκδρομή στην Ελλάδα και το σκέφτεστε, θα σας έλεγα να έρθείτε. Καλημέρα. Ήρθε η ώρα για το πρωινό μας. Είμαστε μέσα στο δάσος, έξω από την Καρίτανα, σε ένα πολύ ωραίο χώρο, σε ένα ροξενοπείο. Και μετά από το καλό μας νύχτα, ακολουθεί το καλό μας πρωινό. Κάμα. Θα πούμε λίγο κάπου να ξυπνήσουμε. Έχουμε έρθει στο ναό, το Επικούριο Απόλλωνα, ένα μνημείο υπό την αιγίδα της UNESCO που αναστηλώνεται. Η τέντα υπάρχει για να το προστατεύει από τις καιρικές συνθήκες. Και θα δούμε μετά έξω από το ναό και τον υπόλοιπο αρχαιολογικό χώρο. Λένε ότι είναι μικρή Ακρόπολης, πραγματικά είναι αριστούργημα αυτό που βλέπουμε. Εάν έρθετε σε αυτή την περιοχή, μετά από την Ανδρίτσα να είναι, το χωριό, γύρω στα 10 χιλιόμετρα, νομίζω ότι πρέπει να το επισκεφτείτε. Μας έχει κοπεί ανάσα. Δεν το περιμέναμε. Αυτό που βλέπετε τώρα είναι το αποκατεστημένο μέρος του ναού. Ολοκληρώθηκε στο 2009 και
και συνεχίζουμε ο υπόλοιπος ναός που είδαμε πριν ώστε να γίνει αποκατάσταση. Το βασικό μέτρο αποκατάστασης είναι ότι στην ουσία απομακρύναν τους σκίονες για να φτιάξουν πρώτα τα θεμέλια, γιατί το πρόβλημα του ναού που κατέρευσε ήταν ότι δεν ήταν σωστά θεμελιωμένος. Στην πραγματικότητα το 17ο αιώνα που έχουμε τη δεύτερη αναφορά για αυτό το ναό, μιλάμε για ερείπια, μιλάμε για πέτρες και βλέπουμε να δημιουργείται πάλι αυτό το θαύμα μπροστά μας. Δεν ξέρω, έχουμε πάθει ένα μικρό σοκ, είναι τόσο όμορφος. Να σας πω επίσης ότι αυτός δεν είναι ακριβώς αρχαιολογικός χώρος. Είναι ένας χώρος που έχει δημιουργηθεί από τα δομικά υλικά του ναού. Δηλαδή βλέπουμε κάποια κομμάτια από κύονες, σπασμένα βέβαια, τα οποία θα συναρμολογηθούν. Βέβαια έχει δημιουργηθεί. Εκεί βλέπουμε κανονικά κομμάτια μεγάλα από τους κύονες που τα ξεχωρίζει, είναι απλώς πέτρες. Είναι ένα μαγικό τοπίο. Γεια μας. Είμαστε στην Ανδρίτσανα και έχουμε σταματήσει να πιούμε ένα τσιπουράκι, γιατί σήμερα αποφασίσαμε να δούμε τα αξιοθέατα της περιοχής, τα οποία είναι πολλά και ψιλοδύσκολα και γυρνάμε από το πρωί, οπότε οι στάσεις είναι απαραίτητες. Ωραία η Ανδρίτσανα παρόλα αυτά. Στην υγειά μας. Χτισμένο πάνω στο βράχο, κυριολεκτικά, το βλέπετε. Το μοναστήρι του Αγίου Ιωάννη του Προδρόμου. Ένα αξιοθέατο
Μας το πρότειναν πάρα πολύ και είχαν δίκιο νομίζω. Είμαστε στο Λούσιο ποταμό, στο φαράγγι του Λούσιου ποταμού. Εδώ γίνονται πολλά extreme sport, γίνεται, πώς το λένε αυτό το... Rafting. Γίνεται rafting και η γέφυρα που βλέπετε θεωρείται αρχαιολογικός χώρος. Γενικά όλη αυτή η περιοχή. Εδώ γύρω έχει πάρα πολλά μονοπάτια που μπορείτε να φτάσετε μέχρι το μοναστήρι που είδαμε πριν, τον Ιωάννη τον Πρόδρομο. Γενικά είναι ένα ιδανικό μέρος για φυσιολάτρες, για ανθρώπους που τους αρέσουν τα extreme sport και bungee jumping κάνουν από τις γέφυρες. Έχει αρκετά γεφύρια, αυτό είναι το πιο γνωστό. Να έρθετε λοιπόν. Να έρθετε, απολαύστε το Λούσιο ποταμό. Όπως βλέπετε είμαι έτοιμος για ράφτινγκ.
Είμαστε στη Δημητσάνα, στο Μουσείο Υδροκίνησης. Εδώ βλέπουμε πώς συλλέγουν το νερό από ένα παραπόταμο του Λούσιου. Το νερό που συλλέγεται πέφτει με δύναμη πάνω σε έναν μικροστρόβιλο που είναι κάπου εκεί και μετά διαχέεται ξανά στη φυσική του ροή για να ποτίσει χωράφια και διάφορες άλλες χρήσεις. Καλημέρα, είμαστε στη Δημητσάνα και πίνουμε έναν ακόμα καφέ. Greek coffee σήμερα. Γιατί ξύπνησε η παράδοση δίπλα μας. Εδώ που φτιάχνουν πολλά μπανόβι και πολλά cheesecake, είναι πολύ παραδοσιακό όλο αυτό. Και το συνεχίζουμε. Ωραία δεν είναι, κάνουμε βόλτα στα στενά, στα καλτερίμια της Δημητσάνας. Η Δημητσάνα δεν είναι μόνο ο κεντρικός δρόμος με τα υπέροχα μαγαζιά ούτως ή άλλως και τον κόσμο. Είναι και όλο αυτό εδώ το βουνό που έχει απλωθεί το χωριό και τα υπέροχα πετρόχτιστα σπίτια και καλτερίμια. Ωραία είναι η Δημητσάνα, να έρθείτε.
Έχουμε έρθει στη Βιτίνα, ένα από τα πιο γνωστά χωριά της Αρκαδίας. Θα βρείτε στο κανάλι μας ακόμα ένα βίντεο για τη Βιτίνα. Φημίζεται και τα τοπικά προϊόντα, είναι πάρα πολύ ωραία, για τις ωραίες ταβέρνες, αυτό που βλέπετε. Καλημέρα και από μένα. Ναι, Είμαστε στην Βιτίνα. ακόμα μια φορά, το εμπεδώσατε αυτό. Είμαστε στη Βιτίνα, δεν κάνουμε λάθος. Να πούμε ότι είναι καθαρή Δευτέρα. Ναι, Να πούμε καλή Σαρακοστή. καλή Σαρακοστή. Θα το δείτε εσείς βέβαια αυτό κατά το καλοκαίρι το βίντεο, αλλά δεν πειράζει. Έχει πάρα πολύ ωραίο καιρό. Πολύ ωραίο καιρό, Για την φοβερό εποχή. βίντεο. Έχει Χαρά πάρα πολύ Θεού. κόσμο. Εδώ βλέπουμε χιλοπιτούλες. Ωραία τοπικά προϊόντα, Είναι πολύ ωραία τα τοπικά προϊόντα της Βιτίνας, παιδιά. Δεν ξέρω, το χωριό εγώ δεν το πολύ συμπαθώ, αλλά τα προϊόντα είναι ένα και ένα. Καρύδια εδώ. Φιστίκια, τυρί καρπί. Όμορφα είναι. Παραδοσιακά προϊόντα, μέλι, ζυμαρικά, τυριά. Τι είναι αυτό, κράμπερι? Ναι. Φράνα. Θέλω να ρωτήσω, το κράμπερι είναι παραδοσιακό Δεν θα προϊόν της ρωτήσω. Βιτίνας. Έτσι φαίνεται. Βγάζει Βιτίνα κράμπερις, παιδιά, θα τρελαθώ. Είναι του δάσους αυτά, μωρέ, τα Α, ναι, φρουτάκια. κράνα Ναι, έγραφε. Κράνα, ναι, κράνα. Ναι. Απλώς όταν λέω δεν συμπαθώ τη Βιτίνα, εννοώ ότι δεν τη βρίσκω τόσο παραδοσιακή και ξεχωριστή όσο τα άλλα χωριά που είδαμε. Πανέμορφη είναι και αυτή. Συγκρίνοντάς τα άλλα με εντυπωσιάζουν περισσότερο. Αυτό. Που όμορφη είναι, ναι, πολύ είναι όμορφη. πανέμορφη. Ναι, που σημαίνει ότι και εδώ να έρθετε αν δεν έχετε έρθει. Αν και νομίζω ότι όλοι έχουν έρθει στη Βιτίνα. Α, και να πούμε ότι είναι πολύ κοντά από τη Δινιτσάνα. Κάναμε κανένα 20 λεπτό να έρθουμε. Και πάρα πολύ καλός δρόμος. Πολύ καλός δρόμος. Δηλαδή μπορείτε να τα συνδυάσετε πάρα πολύ άνετα. Πάμε για ένα καφεδάκι τώρα. Πατάνε, μας πατάνε. Μια και βρεθήκαμε στη Βιτίνα, είπαμε να καθίσουμε σε ένα τσικουράδικο, να πιούμε το τσικουράκι μας, να δοκιμάσουμε τις μεζέδες μας. Να δούμε και εμείς κούλουμα πριν συνεχίσουμε. Γεια μας. Άντε την υγειά μας. Ωραίοι μεζέδες. Εδώ έχουμε πάρει και λαγάνα από παραδοσιακό φούρνο με ξύλα. Μιχάλη, Πολύ ωραία. πάμε τη λαγάνα στο ταξίδι. Πάμε και στο σπίτι. Λοιπόν, παιδιά, bonus track. Η εκδρομή τελειώνει με τον Ναύπλιο. Δεν είναι στην Αρκαδία, είναι εντελώς αλλού, είναι στον δρόμο της επιστροφής. Υπέροχο το Ναύπλιο, μπορείτε να δείτε βιντεάκι που έχουμε ανεβάσει στο κανάλι μας, Πικίνες Ναύπλιο. Εγώ θέλω να πω ότι όποτε και να έρθετε, και καθαρά Δευτέρα και βράδυ και πρωί και Σαββατοκύριακα, είναι super. Περάσαμε πάρα ωραία. Είναι μια υπέροχη πόλη, να την επισκεφτείτε κι αυτή. Αν σας αρέσουν τα βίντεο μας, να κάνετε like, subscribe, να κάνετε share, κάντε ό,τι θέλετε, είμαστε δημοκρατικοί άνθρωποι εμείς και ελπίζουμε να σας δούμε στο επόμενο βίντεο. Φιλιά και από μένα.